ακριβώς και μόνο για να περάσουμε καλά. Μαζευτήκαμε όλοι εδώ οι υπάλληλοι της εταιρείας μαζί. Είναι καλό να βρισκόμαστε όλοι μαζί. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Δοκίμασε στις νοστιμιές της Ελβίδα Foods. Το βόλιο δοκιμάζω που μου αρέσει κιόλας. Το καλαμάκι. Πάρα πολύ ωραίες όλες. Το σουβλάκι το βόλιο ήταν εξαιρετικό και καλοψημένο. Άρα όσα ακούγονται τόσα χρόνια για τα σουβλάκια Hellenic Gyros είναι αλήθεια. Νομίζω πως ναι. Εγώ τρώω και στο σπίτι μου. Τραγούδι, έχουμε τους Πασπαρτού, φοβερό, μαζί με Ελβίδα φαγητό, φανταστικό.